τη συρρήκνωση των ποινών για τους δύο πιστολέρο της Οδού Μιλάτου, αποφάσισε το εφετείο Ανατολικής Κρήτης, ρίχνοντας στα μαλακά τους πρωταγωνιστές του αιματηρού επεισοδίου που ξεσήκωσε θύελλα αντιδράσεων το Μάιο του 2013. Η υπόθεση μπήκε στη σωστή της βάση. Είχε περιεκτιμηθεί πρωτοδίκως και σε επίπεδο χαρακτηρισμού και σε επίπεδο ποινής. Οι κατηγορούμενοι που βρέθηκαν στο εδόλιο είχαν ανοίξει πύρ έξω από μπαρ στο κέντρο της πόλης, στοχεύοντας στα μόνα. Όμως από τις σφαίρες είχε τραυματιστεί σοβαρά στο πόδι μια ανυποψίαστη κοπέλα. Η απόδοση της πράξεως της απόπειρας ανθρωποκτονίας σε βάρος του εντολέα μας ήταν αναπόδεικτη ούτως ή άλλως και από τον πρώτο βαθμό. Δηλαδή σε καμία περίπτωση δεν διαπιστώθηκε ότι υπήρχε ανθρωποκτόνος δόλος. Όπως επεσήμανε στην πρότασή του ο προϊστάμενος της εισαγγελίας εφετών Ζαχαρίας Κοκκινάκης, αν και χρησιμοποίησαν τα όπλα τους με προκλητικό και επικίνδυνο τρόπο, δεν αποδείχτηκε ότι οι δύο άνδρες είχαν ανθρωποκτόνο πρόθεση, μετατρέποντας την απόπειρα ανθρωποκτονίας σε σωματική βλάβη. Το δικαστήριο απέδωσε σωστά την πράξη έτσι όπως ακριβώς τελέστηκε και τον νομικό χαρακτηρισμό που πραγματικά είχε. Δεν επρόκειτο περί απόπειρας ανθρωποκτονίας κατά συρροή όπως είχε κρίνει το πρωτόδικο δικαστήριο, αλλά για απόπειρα επικίνδυνη σωματική βλάβη και επικίνδυνη σωματική βλάβη. Κατά τούτο ότι δεν υπήρχε δηλαδή κακούργημα. Το δικαστήριο δεχόμενο επιτρεπτή μεταβολή της κατηγορίας του απέδωσε τις πράξεις της απόπειρας επικίνδυνης σωματικής βλάβης και επικίνδυνης σωματικής βλάβης, πράξεις πλημεληματικού χαρακτήρα και του επέβαλε τις ανάλογες ποινές. Ο βασικός κατηγορούμενος, αντί για κάθειρξη 12 ετών που του είχε επιβληθεί πρωτόδικα, καταδικάστηκε σε φυλάκιση 4 ετών και αφέθηκε ελεύθερος καθώς εξέτησε την ποινή του στο διάστημα της προφυλάκησης. Ο έτερος κατηγορούμενος καταδικάστηκε σε 21 μήνες φυλάκιση.